Μετά από την κατάργηση της κυριακάτικης αργίας που επιβάλλαμε το έτσι θέλω στους προϋπαλλήλους, θα χρησιμοποιηθεί σαν όριο ύπος ώστε να διαταραχθεί η Κυριακή και στο ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα. Ο Κορκίδης επιμένει σε μείωση των μισθών κατά 13% στους προϋπαλλήλους, πράγμα που μας βρίσκει εντελώς αντίθετος. Και δεν πρόκειται να υποχωρήσουμε απέναντι στους εκβιασμούς του Κορκίδη ότι αν δεν δεχθούμε εμείς τη μείωση των μισθών, θα κλείσουν 60.000 επιχειρήσεις. 60.000 επιχειρήσεις στην Ελλάδα θα κλείσουν λόγω των πολιτικών μνημονίων και της μείωσης μισθών που έχουν επιβάλει η Τρόικα και η κυβέρνηση μαζί με τους εργοδότες. Ο Σύνδεσμος Εμπορυπαλλήλων καλεί όλους τους εμπορυπαλλήλους να δώσουμε δυναμικό παρόν στην πορεία στη διάθεση της Θεσσαλονίκης το Σάββατο. 2 η ώρα στο Δημαρχείο του Βόλου ξεκινάνε τα λεωφορεία του Εργατικού Κέντρου Βόλου. Οι συμμετοχές μπορούν να γίνουν στα τηλέφωνα του Εργατικού Κέντρου Βόλου μέχρι και την Παρασκευή στις 12 η ώρα. Στο τοπικό επίπεδο ενδεικτικά τα προβλήματα στην επιχείρηση Φωκάς υπάρχουν εργαζόμενοι σε επίσκεψη εργασίας αυτή τη στιγμή και οι υπόλοιποι εργαζόμενοι που εργάζονται αυτή τη στιγμή στο Φωκά πληρώνονται έναντι δεδουλευμένα 6 μηνών. Στο πράκτη και η εντατικοποίηση της εργασίας είναι τρομερή, λόγω των απολύσεων που έχουν επιβληθεί σε αυτό το κατάστημα τα τελευταία 2 χρόνια και με το κυνήγημα των συνδικαλιστών που είναι συνεχές και πιεζόμενο. Στην εταιρεία Αρβανιτίδης έχει επιβληθεί στους εργαζόμενους να πληρώνονται με διατακτικές τροφίμων τα χρωστούμενα λεφτά 4 και πλέον μηνών. Σε όλα αυτά ο Σύνδεσμος των Περιπαλλήλων έχει παρέμβει με την επιθεώρηση εργασίας πολλές φορές και θα συνεχίζουμε να είμαστε απέναντι σε οποιαδήποτε κακόβουλη εργοδοσία που υπάρχει.